Θα πάμε σε ένα γλυκό κορίτσι που μπήκε για τα καλά της ζωής μας. Για τα καλά στη ζωή μας, συγγνώμη, το τελευταίο διάστημα. Σήμερα λοιπόν μας αποχαιρέτησε και μιλάμε για τη Στεφανία. Τα λες πάρα πολύ καλά λοιπόν. Mm-hmm. Εμείς εννοείται ότι ήμασταν εκεί, γιατί την ακολουθούμε σε κάθε της βήμα τη Στεφανία. Λοιπόν, ήμασταν εκεί και στο αεροδρόμιο, γιατί βεβαίως ταξιδεύει για το Άμστερνταμ να επιστρέψει στην πατρίδα της. Και βέβαια τη ρωτήσαμε πάρα πολλά πράγματα. Καταρχήν, μας είχε πει και το είχε πει και σε δική μου συνέντευξη στο ΟΚΕ, ότι ο λόγος που είχε χωρίσει ήταν γιατί είχε μία σχέση με τον Γιάννης. Αισθανόταν ότι ήταν πολύ πιεσμένη αυτό το διάστημα. Mm-hmm. Άρα υπάρχει περίπτωση επανασύνδεσης. Πάμε να το δούμε, Γιάννη. Πώς τελικά κάτι γίνεται με τον Κωνσταντίνο Αργύρο. Στεφανία, σε πετυχαίνουμε στο αεροδρόμιο. Γεια, ναι. Είσαι έτοιμη να επιστρέψεις πίσω? Όχι. Γιατί? Δεν θέλω να πάω πίσω. Θέλω να κάτσω εδώ. Αλλά έχω δουλειά στην Ολλανδία τώρα. Ναι. Θα επιστρέψεις για διακοπές στην Ελλάδα, για να δεις δικούς σου ανθρώπους? Θα πάω για διακοπές άλλη εβδομάδα. Οπότε θα ξαναέρθω πάλι. Αλλά όχι εδώ. Ήθελα να πάμε στον Ρόδο, αλλά πολύ κορώνα έχει εκεί. Ναι, φοβάμαι λίγο. Οπότε δεν ξέρουμε πού θα πάμε. Νομίζω Σάμος, κάτι από εκεί θα πάμε. Αλλά λίγο να έχω χρόνο για τον εαυτό μου, να μην κάνω τίποτα. Μόνο να πάμε στις παραλίες. Αυτά, ναι. Πώς πέρασες στην Ελλάδα που ήρθες λίγο επιστρέφοντα? Α, είναι τέλεια. Κοίτα, πάντα αν είμαι εδώ, είναι τέλεια. Mm-hmm. Φαϊτό είναι νόστιμο, να σου πω την αλήθεια. Και θέλω να ξαναέρθω πάλι. Δεν θέλω να πάω. Δεν θέλω να πάω. Γιατί ήμουν τώρα το πρωί, είπα, δεν θέλω να πάω πίσω. Δεν ξέρω γιατί. Εάν σου κάνανε μια πρόταση να μείνεις στην Ελλάδα και να είσαι σε νυχτερινό μαγαζί, φαντάζομαι έχεις δει που πετάνε και γαρίφαλα, πετάνε πιάτα. Θα σκεφτόσουν να μείνεις? Ναι. Θέλω να μείνω εδώ. Οπότε, πώς να με μοιάζει? Μια και ο αγαπημένο είναι ο Κωνσταντίνος Αργύρος, σαν σου έλεγε. Έλα, Στεφανία, να είσαι στο πρόγραμμα. Α, γεια! Ναι. Θα ήθελα, ναι. Τώρα με το Γιάννης, υπάρχει περίπτωση επανασύνδεσης? Κοίτα, μου είπε μόνο ότι σε αγαπώ. Καλή επιτυχία, αυτό. Οπότε δεν μιλάμε τώρα. Υπέροχη, γλυκύτατη, φανταστική. Μ' αρέσει ο αυτοσμητισμός της. Ναι. Ό,τι ναι, και αν της πει ο αρχηγός θα πει ναι. Το καταλαβαίνω. Κοίταξε, μα εμένα μου πει. Έλα να ανοίξει το πρόγραμμα. Έλα να απαντήσει. Ναι, ναι, ναι. Όταν τη ρώτησα γενικά για τα αν της αρέσουν οι Έλληνες άντρες, μου είπε: αν ήμουν 25, θα ήθελα να είμαι με ένα αγόρι που να μοιάζει τον Κωνσταντίνο Αργυρό. Της αρέσει αυτός ο τύπος άντρας. Και να σου πω και κάτι. Δεν είναι τα σνομπάρι τα μπουζούκια. Καθόλου. Γιατί έχουμε δει άλλες κοπέλες οι οποίες έχουν κάνει καριέρα στη Eurovision και τα λοιπά. Έχουν κάνει επιτυχία. Λίγο. Όχι, δεν θα το κάναμε. Καλερίζω μπουλάκι. Μ' αρέσει που είναι ένα κορίτσι της ηλικίας της, ναι, ναι. Και που, ρε παιδί μου, η απάντησή της «Δεν θέλω να φύγω από την Ελλάδα» μου θυμίζει ένα παιδάκι από την παραλία που το παίρνει. Λοιπόν, είναι αυθεντικό πολύ. Σπίτι. Φοβερή, φοβερή. Και έχω λοιπόν πληροφορίες. Ένα παιδάκι από την παραλία που οποίες... το παίρνει και αγκαλιάζει τον τριαντάφυλλο. Οι οποίες λένε. Δεν ήταν παραλία εκεί, ήταν παραλία. Ακούστε με. Λοιπόν, πληροφορίες οι οποίες λένε ότι θα τηθούμε στα βραβεία ΜΑΤ μαζί με τον Κωνσταντίνο Αργυρό στη σκηνή. Οπότε θα επιστρέψει για τα βραβεία ΜΑΤ. Πότε είναι τα βραβεία ΜΑΤ? Είναι τον Ιούνιο ουσιαστικά. Ναι, ναι. Πολύ ωραία. Και θα τη δούμε στη σκηνή με τον Κωνσταντίνο Αργυρό. Πόσο χρόνο είναι ο Αργυρός? Σαν και εμένα. 36. Α, είναι 36. Όχι, έχουμε... μια χρονιά μικρότερος νομίζω, το 86, 35. Κάντε τα χέρια σου. Μεγάλη διαφορά έχω. Δεν μ' αρέσουν μαζί. Όλα τελειώσανε. Ποιον παιδί μου? Χαμένα. Κάπου μιλάω. Λοιπόν.